Hello Denim Lovers, είμαι η Άννα και καλώς ήρθατε στο Artisans Lab by Staff. Χαρακτηριστικά του Regular λοιπόν, η πιο safe και διαχρονική επιλογή, μία ίσια γραμμή που δεν πιέζει πουθενά. Χαρακτηριστικά του Barrel Fit λοιπόν, καμπύλη, αρχιτεκτονικές ραφές στα γόνατα, ψηλόμεσο και γενικά το κάνεις dress down, dress up και είσαι άνετη. Στα χαρακτηριστικά του Boyfriend Fit φυσικά έχουμε το coolness, είναι πάρα πολύ άνετο και ιδανικό για την άνοιξη και το καλοκαίρι και τα πάρα πολύ ωραία κουμπιά του που έχουν έτσι μια vintage διάθεση. Το συγκεκριμένο fit λοιπόν είναι εφαρμοστό στους γλουτούς, ανοίγει ελάχιστα κάτω και γενικά αναδεικνύει πάρα πολύ ωραία τη σιλουέτα. Στα χαρακτηριστικά του Super Flare έχουμε την έντονη και επιβλητική καμπάνα σε high fashion 70 style και φυσικά είναι πάρα πολύ άνετο. Στα χαρακτηριστικά του Wide Leg είναι πολύ φαρδί, αέρινο και σύγχρονο και δίνει μια αίσθηση cool girl πολυτέλειας. Χαρακτηριστικά του Slim Fit λοιπόν είναι πολύ μαλακό, αγκαλιάζει πάρα πολύ ωραία τη σιλουέτα και είναι ιδανικό για σιλουέτες σαν τη δική μου, δηλαδή petite. Ανέδειξε τη θηλυκότητά σου με το σωστό Slim Fit. Φιλιά!